Πάμε. Ταξιάρχης Λιτσόπουλος, Γιουρασία Throwdown, Strong A and B, Advanced Category. Bar 20 kilos. 20 kilo, 25. 25. Ανός. The plates from. Και αυτό. Καλή διασκέδαση. Βίκτορα, πάτε το 59, επόμενο τραγούδι. Βάλε το δεξιά και βάλε φωνή, Καράς. Και βάλε φωνή. Έτοιμος. Έτοιμοι. Σε 10. Σε 5. 4. Περίμενε. 3. 2. 1. Πάμε. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 5, 6, 7, 8, 9, 30. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 40. Κάτω και πάμε. Ένα. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, άμα θες να σπάσεις δεν πειράζει, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ήρεμα εδώ, ήρεμα. Ανάσα πάνω, μην βιάζεσαι. Κοντά την πάρα στο σώμα. Μείνε, πέτα. 1. Μπράβο. 2. 3. Μπράβο. 4. 5, μπράβο όλοι. Ήρεμα, να είσαι μες 40. Δέκα. 20. 30. 32, άλλα 8. 4, 5, 6, 7, 8. Μπράβο. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Και πιάσε καλά το μονόζυγο μέσα. Και να σπάσεις μία φορά δεν έγινε κάτι. Και 2 να σπάσεις δεν έγινε κάτι. 1, 2, 3, καλό keeping. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ήρεμα, ωραίος. Έλα, καλά είμαστε. 13, 14, καλό keeping. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Μπράβο, αγόρι μου. Έλα, ήρεμα στα κλίνη. Στα κλίνη ξεκουράζεσαι. 1-1, ανάσα πάνω. Έτσι, μπράβο. 1. 2, μπράβο δεξιάρχη. 3. 4, μπράβο αγόρι μου. Πάμε. Πάνω. 5, μπράβο. Πάμε στο σκηνάκι. Πάμε στο σκηνάκι. Πιάστο, πιάστο, πιάστο. Καλύτερα να πιάσεις λίγο και να σπάσεις παρά να σταματάς τώρα ώρα. Πάμε. Σπάστα μα δεν σου βγαίνουνε κατευθείαν. Πάμε. 3. Πάμε, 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 πάμε. 10.
20. Ήρεμα, ωραίο, δεν πειράζει. Ανάσα, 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 κοίτα ψηλά. Πάμε πάλι, αγόρι μου. 30. Άλλα 5. 5, θα πάρεις ανάσα πριν το μονόσικο. Πάμε. Time. Πάμε. Και σπάσει και 2 φορές εδώ, δεν πειράζει. Ίσως έτοιμη την πάρα, ρε. Πάμε. Πάρε ένα σετ, πάρε ένα σετ. 8, 7, ό,τι είναι. Πάμε. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μπράβο. Ήρεμα, ανάσα. 6. Γρήγορες αλλαγές. Πάμε μια πεντάρα τουλάχιστον τώρα. Πάμε. 8, 9, 10, 11. Μπράβο. 12, 13, 14. Ωραίος. Πιάστε και κοιτώντας κάτω, δεν έγινε κάτι. Πάμε. Πάμε, λεβεντάρα μου. 15, 16, 17. Ωραίος. Έλα, πάμε να φύγουν αυτά τα 3. Πάμε να φύγουν τα 3. 18, 19. Πάρ' το. 1 είναι. 20. Μπράβο. Στην πάρα γρήγορα. Εδώ να κάνουμε γρήγορο transition. Πάμε. Πιάστηνα. Είναι 1. 2. 3. Μπράβο. Τελευταία κλείνει. Πιάσ' την πάρα τώρα. Άστα αυτά. 4. Τελευταίο είναι. Πάμε. Πιάστηνα. Τελευταίο είναι. Πάνω. 5. Φύγε. Πιάστο. Πιάστο και σπάστο σαν πριν. 1 λεπτό έχουμε. Πιάστο. Πάμε, αγόρι μου. Και σπάστα σαν πριν. Πάμε, λεβεντάρα μου. 10. 13. Ανάσα τώρα, κοίτα ψηλά. Ας το ρολόι, θα σου πω εγώ. Πάμε. 13 έχεις κάνει, 40 είναι. Πάμε. 25. 25. Πάμε. Ας το ρολόι, λέω. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Άλλα 4, πάρτα! Φύγε μονόσικο, πάμε, φύγε. Ξεκίνα, 10 δεύτερα είναι, πάμε. 7 δεύτερα. 1, 5 δεύτερα. 4, 3. Time. Μπράβο, και 4 toes. Βάλ' του εδώ 92,5. Μπράβο. Τουλάχιστον έκανες πολύ καλύτερο. Έκανες σκηνάδια και 4. Φέει πόσο. 38. Μα εγώ δεν θες και εσύ μετά. Βάλε μαγνησία. Δεν θα είναι μαγνησία. Βάλε λίγο, ρε. Βάλε λίγο εδώ στο δάχτυλο. Δόξα στη μαλακία μας. Έλα, σε 1 λεπτό. 6 1 λεπτό, έλα.
Έλα, καλά είσαι, ρε. Βάλε ζώνη, πάμε. Τώρα έφυγε, το σκάσιμο έφυγε, τώρα εδώ δύναμη. Πάμε λεβεντάρα μου, έλα. Καλό τράβημα, υπομονή. Πόδια δεν θα έχουμε θέμα. 3 λεπτά είναι, Έλα. Ο Καράς θα σε πάει τώρα. Όποτε είσαι έτοιμος. Μέσα, πάνω, ωραίος. Σμπρώξε δυνατά με τους αγκώνες, σμπρώξε δυνατά με τα πόδια. Πίεσε με τους αγκώνες ψηλά. Μέσα κεφάλι, κράτα. Πέτα. Μπορούμε να βγάλουμε μετά. Άμα κάνεις φέλη μπορείς να βγάλεις. Όχι. 100. Κοίταξέ με. Μέσα το κεφάλι στο τζέρκ. Μην είσαι εδώ. Βούτα με το κεφάλι μέσα. Αλλά μην μέσα το κεφάλι. Σμπρώχνω κάθετα. Το κεφάλι να μπει μέσα στην μπάρα. Από τα πόδια είδες πως εύκολα σηκώνεσαι. Σηκώνεσαι μαλάκα σε ένα δεύτερο. Μέσα το κεφάλι στο τζέρκ. Έλα. Σμπρώχνω καλά μέσα. Το πρώτο είναι το πιο δύσκολο γιατί είσαι ακόμα μαγκωμένος στο πρόγραμμα. Τώρα πήρες και τον boost. Πάμε, δεν θα αργήσει, 20 δεύτερα θα πεις. Πάμε. Μέσα την παρά στο clean, μέσα την παρά στο clean, στρίβω αγκώνες γρήγορα. Ελαφρύ φάνηκε πολύ, μη σκέφτεσαι τέτοια. Ξέρεις πόσο ελαφρύ φαίνεται, απ' έξω. Σηκώνεσαι σε μισό δεύτερο. Αυτό είναι βαρύ, πού να δεις βαριά. Πάμε. Κοντά την παρά στο σώμα. Μέσα. Άνοιξε. Πάνω! Μπράβο! Σμπρώξε καλά με τα πόδια, το κεφάλι θα βουτήξει μέσα. Κάθετα! Μεγάλο ψαλίδι! Μεγάλο! Κράτα! Μπράβο! 1,2,5. 1,25 βάλτε. Μπράβο! Έλα, ήδη έχεις κάνει ακραία καλύτερο σκορ. Μπράβο! Στο κλιν, μην βιάζεσαι. Άσε να ανέβει η μπάρα. Μην ακουμπάς και βουτάς. Ανέβα και στρίψε. Μην βιάζεσαι να μπεις. Κοίτα με. Το ίδιο κιλό με πριν δεν έχει αλλάξει κάτι. Βιάζεσαι πολύ να μπεις. Επαφή και βουτάω. Πρέπει να ανοίξω. Μπαμ για να μπω. Σκέψου να ανοίξεις, να τελειώσει το τράβημα για να προλάβεις να μπεις καλά. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Το ίδιο πράγμα είναι. Πάρε ακόμα 15 δεύτερα. Έλα, πάμε, δικό σου είναι. Κοντά στο σώμα την μπάρα, πάμε. Δυνατό τράβημα, γεμάτο τράβημα. Έλα, γιατί εδώ είσαι. Πάμε ρε, έχεις χρόνο. Τι γαζώσαι, μαλακά. Βγάλει το R25. Αυτό το κάναμε fail. 5 kilos, 10 kilos. 25, yes. Again the bar, can't never hit. 20, the same. Δεν το δείξαμε από κοντά, μαλάκα. 125, yes. 5. Αυτό το έκανες fail, δεν το δείχνω εγώ. 5, 10, ναι, 25, yes. Το πατάω. Ναι.